και τον αγωνιστή πατέρα του, Ανδρέα Παπάσταθα. Θα μιλήσει ο αγωνιστής της Ιόγα και ιστορικός Γιάννης Σπανός. Σεβαστών ιερατείων, Έλληνες και Ελληνίδες, αδέρφια μου συναγωνιστές, ενώπιον Θεού και ανθρώπων, προσήλθαμε σήμερα στο ιερό τούτο προπύργιο της Ορθοδοξίας για να καταθέσουμε δάφνη δοξαστική στη μνήμη του ήρωα Γιαννάκη Στεφανίδη και να αποθέσουμε στο κοινοτάφιο του μάρτυρα Γιαννάκη Στεφανίδη τριαντάφυλλα θαυμασμού για το μαρτύριό του. Γιατί ο Γιαννάκης Στεφανίδης ήταν και ηρωική μορφή της ιστορίας της ελευθερίας, αλλά και μάρτυρας, θύμα αποτρόπαιου εγκλήματος που αδελφοφάδες διέπραξαν, επαναλαμβάνοντας το στιγερό κακούργημα που έστειλε σε άδοξο θάνατο τον Οδυσσέα Αμπρούτσο. Ο Γιαννάκης Στεφανίδης ήταν από τους νέους, όπου η ιστορία μετρά την αξία του ανθρώπου. Νέος της ΟΧΕΜ, έδωσε με προθυμία τον όρκο της ΕΟΚΑ και ανήλθε με την αφοσίωσή του και την αυτοθυσία του την κλίμακα της αγωνιστικής ιεραρχίας στην τομεαρχία της οργάνωσης του ενωτικού μας αγώνα. Έδρασε με τα επαναστατικά ονόματα Φαέθων, Ενίας, K14, Ανδρέας, μέχρι την πικρή μέρα του άδικου θανάτου του, την 10η Φεβρουαρίου 1959, λίγες μέρες πριν από την αναγγελία της διακοπής του απελευθερωτικού αγώνα. Εκείνη τη μέρα, ο δόλος της μικροψυχίας οδήγησε το παλικάρι στην ερημιά του μαλλουρόκαμπου της Αγλαντιάς, κοντά σε μια μάντρα, και το χέρι του αδελφοκτόνου Κάιν ξαναχτύπησε με δολοφονικό πάθος και σκότωσε τον Γιαννάκη. Ο θάνατος ήταν φρικτός. Οι δράστες τον έθαψαν στη σκηνή του άγριου φόνου, ρίχνοντας μαύρη αυλαία αδιαπέραστου μυστηρίου πάνω από το φρικτό δράμα. Δεν ήταν η πρώτη φορά που ο αδικοσκοτωμένος ήταν στόχος δολοφονίας. Υπάρχουν καταγραμμένες μαρτυρίες, βιντεογραφημένες μαρτυρίες, μαγνητοφωνημένες μαρτυρίες, ότι 3 φορές έγιναν απόπειρες δηλητηρίασης του αγωνιστή και οι μαρτυρίες είναι επώνυμες και ανατριθιαστικές. Μάλιστα, η απάνθρωπη συνωμοσία είχε δαιμονική προέκταση. Όπου έπαιρναν τον καταζητούμενο αγωνιστή, διέσπηραν την άτιμη φήμη ότι επρόκειτο περί προδότου υποεκτέλεση. Το ίδιο έγινε και μετά το φόνο. Το αιματηρό κακούργημα ήταν και ηθικό έγκλημα και αιματηρό έγκλημα. Θεωρούμε ηθική υποχρέωση να επισημάνουμε ότι ο αρχηγός της ΕΟΚΑ, ο Διγενής, ουδέποτε συγκατέλευσε στη χρήση δηλητηρίου εναντίον των αντιπάλων. Το θεωρούσε ανέντιμο μέσο εξουδετέρωσης και το κατέστησε σαφές με διαταγή, τονίζοντας ότι θα διατάξει εκτέλεση του δράστη οποιονδήποτε τέτοιων μεθόδων. Και εδώ είναι που θα διερωτηθούμε. Ποιο ήταν το φρικοδέστερο, το στιγερότερο έγκλημα, το αιματηρό ή το ηθικό? Ο σκοτωμός του κορμιού του ανθρώπου ή ο ψυχικός του τραυματισμός, ο ψυχικός του θάνατος? Η φοβερή τραγωδία απεκαλύφθη κατά την κάθοδο των ανταρτών. Όταν ο πατέρας του ήρωα, ο τραγικός Παπανδρέας Στεφανίδης, μάτια περίμενε να δει τον γιο του, έψαχνε παντού, έπιανε τα χέρια των συναγωνιστών του Γιαννάκη, ρωτούσε με αγωνία: «Τα παιδιά, ο Γιαννάκης ο γιος μου πού είναι, πότε θα έρθει? Εγώ θα στέκω στο Άγιο Βήμα, η παπαδιά στην είσοδο, πέστε που τον περιμένουμε». Κανείς δεν ήξερε να απαντήσει και τα χείλη της ενοχής ερμητικά κλειστά. Και ο Παπανδρέας θυρόδρομε στη χώρα και στα χωριά, με το ράσο να ανεμίζει στην τραμπουντάνα της αγωνίας. Έτρεχε στον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο, στον αρχηγό της ΕΟΚΑ τον Διγενή, ρωτούσε, παρακαλούσε, μα απάντηση δεν έπαιρνε. Μέχρι που το μυστικό έσκασε. Ο Γιαννάκης είναι νεκρός και άρχισε η δεύτερη σκηνή. Έτρεχε ο Παπανδρέας, χτυπούσε πόρτες, ρωτούσε να μάθει πού ήταν θαμμένος ο γιος του και προπαντός
Ποιοι ήταν οι φωνιάδες και γιατί σκότωσαν τον Γιαννάκη? Μέχρι που η ανεμοζάλη της κατάρας του παπά απεκάλυψε τη φρίκη της αλήθειας. Πριν πεθάνει ο τραγικός Παπανδρέας, που επιταφιάστηκε στον τάφο του παιδιού του την ίδια ημερομηνία 37 χρόνια μετά, στις 10 Φεβρουαρίου 1997, για να ενωθεί με το πνεύμα του ιερομάρτυρα στο διηνεκές, στην αιωνιότητα. Ο αρχηγός της ΕΟΚ διέταξε έρευνα, επισήμανση του τάφου, εκταφή του νεκρού και ενταφιασμό με τιμές ήρωα. Η διαταγή επιτελέστηκε και τότε στο λείψανο του αγωνιστή διαπιστώθηκαν τα ίχνη της ανατριχιαστικής δολοφονίας, εσχολικίας απάνθρωπης, που η καταγραφή της στα χρονικά των ιδεχθέστερων πράξεων θα αποτελεί φρίκη, δελιγμία και ανατριχίλα. Από τότε παρήλθαν 44 χρόνια. Ήταν η 24η Ιουνίου 1959. Η οργή της Νέμεσης ύψωσε τιμωρητικά την προθιά της. Η δικαιοσύνη απέδειξε ότι το δίκαιο μπορεί να αναβαγεί, αλλά ουδέποτε καταποντίζεται. Το στιγερό έγκλημα διελευκάνθη. Η αλήθεια, ιερή και αθάνατη, με θέληση της δημιουργίας, έλαμψε όπως πάντα. Και οι φίλοι, οι συναγωνιστές, νιώθουν στην ησυχία της νύχτας και του ονείρου την πνοή της ανακούφισης του αδικοσκοτωμένου φίλου. Καταθέτουν καυτά δάκρυα στη μνήμη του Γιαννάκη Στεφανίδη και εύχονται στον Παντοδύναμο να αναπαύσει την ψυχή του ιερομάρτυρα αγωνιστή. Και παρακαλούν, όπως ο Παπανδρέας στις αιώνιες μονές, δεηθεί υπέρ της ταχείας απελευθέρωσης της ποθηνής πατρίδας, της σκλάβας Αγίας Καρπασίας, για να στήσουν οι επιζώντες στη γενέτειρά του ανδριάντα υπομονής και αντοχής στο μαρτύριο και αναθηματική στήλη που να προστάζει αποφυγή παρόμοιου πόνου στον άνθρωπο. Όσο για τους δράστες του χρονικού, έστι δίκης ο φθαλμός προς τα πάνθ ορά. Η αδέκαστη δικαιοσύνη της ιστορίας παραδίδει στους αιώνες την ετοιμιγορία της και στον μέγα δικαιοκρίτη Θεό την κρίση των ενόχων. Εμείς παρακαλούμε τον Παντοδύναμο να μην επιτρέψει η επανάληψη τέτοιων φρικτών καθορκημάτων. Ιωνία Εμμύνα. Κατάθεση Στεφάνου. Εκ μέρους του Επισκόπου Κύπρου, Κυρίου Νικηφόρου, του Αρχιμανδρίτης κ. Κωνσταντίας. Εκ μέρους του Ίση, ο κ. Δημήτρης Ταϊράδος. Εκ μέρους του Δημοκρατικού Κόμματος, ο βουλευτής κ. Κοπηλής Πηγής. Εκ μέρους των Νέων Ορεινότων, ο Πρόεδρος κ. Νίκος Κουτσού. Ο βουλευτής του Δύση κ. Ιωνάς Νικολάου. Δήμος Έγκομης, ο Δήμαρχος Δόκτωρ Νίκος Παυλίδης. Η Πρεσβεία της Ελλάδος. Για τον αρχηγό της Εθνικής Ουράς, ο συνταγματάρχης Ανδρέα Τσίκης. Ο αρχηγός της αστυνομίας. Σύνδεσμοι αγωνιστών ΕΟΚΑ 55-59, ο τομέα ο Ανδρέας Παϊμάρης. Σύνδεσμος Αλληλεγγύης Αγωνιστών Κύπρου 55-59, ο συναγωνιστής του
αγωνιστές Αγίου Δομετίου και Αγίου Παύλου, Σωματείου Μάρκος Δράκος Αγίου Παύλου, ο πρόεδρος κ. Νεόφυτος Δημητρίου, Σωματείων Μαυρομάτης Λάρναγα της Λαμίθου, Σύνδεσμος Εκτοπισέντων Κόμις Κεμίρ, Σύνδεσμος Εκτοπισέντων Παντρικίου ο κ. Καϊτάνης, ο συναγωνιστής πηγαίνου Αγγλός Κύρος Κυριάκου, η οικογένεια του εθνικού αγωνιστή Ιωάννη Κατσούρη, για τον βουλευτή του Δεσίλη Μήνυ Σαξών, Σωτήρη